Κορίτσια, αγόρια, δεν ξέρω ποιος με βλέπει, αλλά μηχάνητη. Πάμε. Oh my god. Με βλέπετε ότι δεν μασάω καν. Δεν έκανα έτσι με τα δόντια μου. Έκανα έτσι, έκλεισα το στόμα και πήγε όλο εδώ. Όλο εδώ. Βελούδο. Πω. Κορίτσια, φτιάξτε το. Άλλη μία. Και να κλείσουμε επιτέλους γιατί ο περατέρ θα το φάει. Βελούδο με τάξη. Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τη Starlet τη Λίζα, που κρυώνει και είναι χωμένη στα παπλώματα. Πελοπίδα το κοτέτσι τον οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μας. Λοιπόν, πείτε μου μετά ότι τα σκυλιά δεν έχουν αρκισισμό. Λοιπόν, βλέπετε, έτσι μόλις είπα το όνομά της, είναι εδώ. Όχι, μετά θα σε πάρω. Πήγαινε τώρα να καθαπλώσω εκεί. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μου. Σας ευχαριστώ πολύ για τις απαντήσεις που μου δώσατε για το τρίτο βίντεο. Σας το έχω πει. Την Τρίτη θα έχουμε το πρώτο βίντεο της εβδομάδας και αυτό θα είναι η συζήτηση. Και είπαμε ότι Πέμπτη και Κυριακή δεν αλλάζει τίποτα, θα είναι 2 συνταγές. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να πω, πολλές κυρίες, τα shorts που τρέχουν, ρωτάνε πού είναι συνταγή. Λοιπόν, εξηγώ, όπως είναι το βιντεάκι του short ή reels, όπως θέλετε πείτε το, όπως τη βλέπετε την οθόνη σας, πάνω στο βίντεο, στην αριστερή γωνία κάτω υπάρχει ένα τριγωνάκι. Αν θα πατήσετε πάνω σε αυτό το τριγωνάκι, θα σας οδηγήσει ακριβώς στο βασικό βίντεο και κάτω από το βίντεο πάντα υπάρχει μία περιγραφή με αναλογίες και γραμμάρια όλα τα υλικά. Εκτός των άλλων υπάρχει και κάτω από το βίντεο ακριβώς, αν θα πατήσετε περισσότερο, θα σας βγει πάλι η συνταγή. Πάντα αναγράφεται η συνταγή. Εντάξει, αυτός ήταν ο πρόλογός μου και τι θα φτιάξουμε σήμερα? Μία πανεύκολη, πολύ νόστιμη σοκολατόπια, η οποία θα είναι σε 3 στάδια. Δηλαδή το πρώτο στάδιο θα είναι το σιρόπι, δεύτερο το παντεσπάνι μας, το οποίο δεν χρειάζεται ούτε μίξερ, τίποτα, ένας αυγοδάρτης. Λοιπόν, και το τρίτο στάδιο είναι το γλάσο μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε να το φτιάχνουμε. Φύγαμε. Την σοκολατόπιτά μας θα χρειαστούμε για το σιρόπι 200 ml νερό, 200 γραμμάρια ζάχαρη. Για το παντεσπάνι μας θα χρειαστούμε 180 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 80 γραμμάρια κακάο, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 250 ml γάλα, 2 αυγά, 120 γραμμάρια βούτυρο, μία πρέζα αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder, ένα κουταλάκι γλυκού βανίλια, 30 ml κονιάκ προαιρετικά και για το γλάσο μας θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια κουβερτούρα και 100 ml γάλα. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 180 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 80 γραμμάρια κακάο,
120 γραμμάρια βούτυρο, 250 ml γάλα, 200 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, 30 ml κονιάκ προαιρετικά, βανίλια, 2 αυγά, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder και μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Αυτά τα υλικά είναι για το παντεσπάνι μας. Και επειδή θα το σιροπιάσουμε το γλυκό μας, θα φτιάξουμε στην αρχή το σιρόπι και θα χρειαστούμε 200 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική και 200 ml νερό. Και θα φτιάξουμε ένα γλάσο σοκολάτας για να το βάλουμε από πάνω από το γλυκό μας και θα χρειαστούμε γι' αυτό 200 γραμμάρια κουβερτούρα 52% και 100 ml γάλα. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε να το φτιάχνουμε, πρώτα πρέπει να φτιάξουμε το σιρόπι μας, να κρυώσει το σιρόπι και μετά όλη η υπόλοιπη διαδικασία. Ανάβω λοιπόν το μάτι, βάζω μέσα τη ζάχαρη, 200 γραμμάρια και μέσα βάζω 200 ml νερό. Λοιπόν, και μόλις θα πάρει την πρώτη βράση, το αφήνουμε 1 λεπτό πάνω στο μάτι και είναι έτοιμο το σιρόπι μας. Τώρα αρχίζει και βράζει, το ανακάτεψα λίγο. Μόλις θα κάνει χοντρές φουσκάλες, όπως κάνει τώρα, βάζω 1 λεπτό. Να ξέρουμε ότι όσο περισσότερο βάζουμε να βράσει το σιρόπι, τόσο πιο συμπυκνώνεται. Έτσι, εμείς δεν το θέλουμε. Όταν είναι πάρα πολύ συμπυκνωμένο το σιρόπι, δεν εισχωρεί πολύ καλά στο παντεσπάνι. Θα το κλείσω εγώ, διότι είναι ζεστό το μάτι και για 1 λεπτό μια χαρά θα βράζει. Να κάνουμε και οικονομία ενέργειας. Σε 1 λεπτό και το αποσύρουμε και βάζουμε να κρυώσει. Επειδή η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ σύντομη, δεν θα πιστέψετε στα μάτια σας, θα προθερμαίνουμε το φούρνο, θα βάλουμε στους 160 βαθμούς αυτή τη φορά. Χωρίς τον αέρα και πάμε να φτιάξουμε το ζυμάρι μας. Και πριν ξεκινήσουμε θα σας πω και για το σκεύος. Το συγκεκριμένο σκεύος είναι 33 επί 23. Θα γίνει λιγάκι πιο λεπτή η πίτα μας. Δεν έχει σημασία, αν θέλετε λίγο πιο ψηλή πίτα, θα βάλετε σε μικρότερο. Σε μικρότερο μπορείτε να βάλετε όχι μεγαλύτερο από αυτό που σας δείχνω, γιατί οι αναλογίες είναι για ένα τέτοιο ταψί. Αν σας αρέσει στρογγυλό, μπορείτε να το κάνετε και στο στρογγυλό. Στο στρογγυλό θα είναι περίπου διάμετρο 20 μέχρι 22, όχι παραπάνω. Και πάμε να φτιάξουμε το μείγμα μας. Μέσα στο αλεύρι μας βάζω μισό κουτάλι του γλυκού baking powder, λίγο αλάτι, το ανακατεύω λίγο. Ουσιαστικά τώρα θα συνδέσουμε όλα τα στερεά υλικά. Σε ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης θα κοσκινήσουμε το αλεύρι μας και το κακάο. 180 γραμμάρια αλεύρι είναι. Και 80 γραμμάρια κακάο. Κοσκινίζουμε λοιπόν όλο το αλεύρι μέσα στο μπολ με το περιβόητο κοσκινάκι που μου είπε μια κυρία στο προηγούμενο βίντεο, λέει έχουμε καιρό να δούμε το κοσκινάκι. Λέω δεν βλέπετε βίντεο, γιατί στο προηγούμενο με την πυλόπιτα το είχα βγάλει.
Λοιπόν, βλέπετε ότι τα σπάμε. Ωραία. Και μέσα στο αλεύρι και κακάο βάζω και τη ζάχαρη. Το ανακατεύουμε και είναι έτοιμα τα στερεά μας υλικά. Και πάμε να φτιάξουμε τώρα τα υγρά. Μέσα σε άλλο μπολ ανάμιξης βάζουμε 120 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο έχουμε λιώσει στο μικροκυμάτο, όχι πάρα πολύ ζεστό, ίσα ίσα για να λιώσει. Βάζουμε επίσης γάλα που είναι χλιαρό προς ζεστούλικο, όχι πολύ. Ανακατεύουμε. Και μέσα εδώ βάζουμε και τα 2 αυγά, τα οποία γι' αυτό είπα ότι δεν πρέπει να είναι πάρα πολύ ζεστό. Και σπάμε και το δεύτερο. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά που έχουμε εδώ. Προσθέτουμε κονιάκ, 30 ml και βανίλια. Είναι έτοιμο, βλέπετε πώς είναι, και το βάζουμε στην άκρη να ετοιμάσουμε το σκεύος μας. Έχω βάλει 2 μικρά κομματάκια βούτυρο, θα το αλείψω με χαρτί κουζίνας δηλαδή. Ουσιαστικά η συγκεκριμένη φόρμα δεν θέλει όλη αυτή τη διαδικασία, διότι δεν κολλάει οτιδήποτε βάλεις μέσα. Απλά δείχνω για τις κυρίες ή νέα κορίτσια που μπορεί να μην έχουν τέτοιο πυρέξ. Λοιπόν, για να ξέρουν ότι το μεταλλικό πρέπει οπωσδήποτε να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Αν και επειδή θα το σιροπιάσουμε, αν θα ποτιστεί με σιρόπι, θα ξεκολλήσει. Καταλάβατε? Αλλά καλού κακού κάντε το. Λοιπόν, έχω βάλει παντού βούτυρο. Αφού το περάσαμε με βούτυρο, τώρα θα το περάσουμε και με λίγο αλεύρι. Δεν χρειάζεται πολύ, ίσα ίσα, τώρα θα το γυρίσουμε λίγο να το πηγαίνουμε. Αλλά για να μην του κάνω τώρα μανούβρες, να το γυρνάω από εδώ και από εκεί, θα το κάνω αυτό. Θα το πάω και στο τείχομα. Και αυτό που περισσεύει θα το ρίξουμε. Και εδώ μπορούμε να το ρίξουμε πίσω. Είναι έτοιμη η φόρμα μας. Το περισσευόμενο ρίχνουμε εδώ. Ωραία. Είναι έτοιμο. Και πάμε τώρα να συνδέσουμε 2 αυτά τα μπολ. Λοιπόν, και καθώς έχουμε ετοιμάσει 2 αυτά τα μπολ, παίρνουμε τώρα τα υγρά μας υλικά. Προσθέτουμε σιγά σιγά στα στερεά και τα ανακατεύουμε.
προσθέτω το υπόλοιπο. Σοκολατένιο, πάρα πολύ ωραίο, δείτε το πώς είναι. Και βλέπετε πόσο εύκολο είναι, ούτε μίξερ χρειάζεται, τίποτα. Ένα καλό ανακάτεμα. Λοιπόν, θα πάρω το σύρμα και ανακατεύω πολύ καλά για να σπάσουμε όλους αυτούς τους βόλους που έχει μέσα, να γίνει ομοιόμορφο. Βλέπετε πώς είναι. Λοιπόν, και είναι έτοιμο να το βάλουμε στη φόρμα μας. Και το αδειάζουμε μέσα στη φόρμα μας. Λοιπόν, απλώνουμε σε όλη την επιφάνεια, πάρα πολύ όμορφα, τέλεια, βλέπετε τι γίνεται, είναι τέλειο. Οκ. Λοιπόν, έχουμε βάλει, βλέπετε, εντάξει, αν θέλετε κάντε λίγο έτσι, για να πάει ομοιόμορφο παντού, αλλά εντάξει, βλέπετε ότι είναι πλάκα. Και πάει στο φούρνο. Λοιπόν, βάζουμε στο μεσαίο ράφι, στο προθερμασμένο φούρνο, στους 160 βαθμούς για 35 λεπτά χωρίς τον αέρα. Και καλή μας επιτυχία. Λοιπόν, έχουν περάσει 35 λεπτά. Δεν το σβήνουμε προς το παρόν. Θα το ελέγξουμε αν έχει ψηθεί σε όλα τα σημεία και αν έχει ψηθεί θα το βγάλουμε. Αν όχι, τότε όχι, έχει ψηθεί. Βλέπετε ότι βγαίνει στεγνό. Άρα είναι έτοιμο. Πάμε να συνεχίσουμε. Και όπως είναι ζεστό, εδώ το σιρόπι μας έχει κρυώσει και όπως είναι η πίτα μας, κάνουμε με ένα καλαμάκι από σουβλάκι ή μία οδοντογλυφίδα, ό,τι θέλετε, τρυπάμε έτσι για να εισχωρήσει καλύτερα το σιρόπι μέσα, να το ποτίσουμε. Και όπως είναι η ζεστή σοκολατόπιτα, κρύο είναι το σιρόπι μας, αρχίζουμε και προσθέτουμε σιγά σιγά. Αφήνουμε λίγο να ρουφήξει. Και εμείς πρέπει να φτιάξουμε το γλάσο. Και για να φτιάξουμε το γλάσο μας, μπορούμε να το φτιάξουμε στο μπεν μαρί. Έτσι, βάζουμε λίγο νεράκι μέσα σε ένα κατσαρολάκι μικρό και σε άλλο σκεύος
Από πάνω βάζουμε σοκολάτα και το γάλα και το σιγά σιγά στον ατμό το λιώνουμε. Εγώ θα το φτιάξω στο μικροκυμάτων. Λοιπόν, αυτό εδώ το μπολ μπαίνει στο μικροκυμάτων, να προσέχουμε αυτά. Λοιπόν, και μέσα έχω 200 γραμμάρια σοκολάτα, κουβερτούρα, 52% κακάο, έτσι. Και εδώ έχω 100 ml γάλα. Θα βάλω το γάλα μέσα και θα το πάω στο μικροκυμάτων. Λοιπόν, την έβαλα στο μικροκυμάτων και έβαζα από 20 δευτερόλεπτα και το κοίταγα συνέχεια για να το λιώσω μέχρι αυτή την μορφή. Έτσι, και τώρα αρχίζουμε και το ανακατεύουμε για να ενσωματωθεί το γάλα μέσα στη σοκολάτα, να αποκτήσει μία γυαλιστερή μορφή. Ανακατεύω. Βλέπετε πως γυαλίζει. Αρχίζει και γυαλίζει. Έχω στο κανάλι συνταγή πως φτιάχνουμε γκανάς από κακάο, γάλα και βούτυρο. Οπότε αν θα βρείτε κάποια γλυκά και γκανάς που φτιάξουμε μόνοι μας, θα το φτιάξετε πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, δείτε τώρα τη μορφή πως είναι, βλέπετε, και τώρα θα το περιχύνουμε την πίτα μας. Λοιπόν, η πίτα μας βλέπετε ότι έχει πιει όλο το σιρόπι, έτσι, και τώρα βάζουμε την σοκολάτα από πάνω. Λοιπόν, και το απλώνουμε πάνω στη πίτα μας. Η πιο εύκολη σοκολατόπιτα που έχετε δει, έτσι, δεν σας δυσκόλεψα πουθενά. Λίγα υλικά, οικονομικά υλικά και ελάχιστος χρόνος. Και όπως είναι την αφήνουμε λίγο να τραβήξει, λίγο να κρυώσει και μετά θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να το κόψουμε, ήρθε η ώρα να το δούμε τι έχουμε φτιάξει. Και θα μου γκρίζω και θα κάνω ότι... Λοιπόν, μην ακούσω. Πήρα το πριονοτό και πάμε να το ξεκινήσω. Λοιπόν, από αυτή εδώ τη φόρμα βγαίνουν γύρω στα 12 κομμάτια, έτσι. Λοιπόν, οπότε, θα κόψω έτσι, 1-2. Ω, τι ωραία που κόβεται, δείτε το, δείτε το. Ούψ, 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 ούψ. Οκ. Και πάμε να το κόψουμε και εδώ στη μέση. Και ένα και ένα. Το ίδιο και από αυτή τη μεριά και είμαστε κούκλες. Δείτε την είναι. Θα το βάλω εδώ στο πυρούνι και πάμε να βγάλω τώρα το κομμάτι. Λοιπόν, και πάμε να το βγάλουμε.
Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι πάντα είναι δύσκολο, αλλά αυτό βγήκε. Δείτε. Δείτε. Φοβερό. Το βάζω τώρα, χλιμιντρίζω σαν άλογο. Και τώρα θα το δοκιμάσω. Κορίτσια, αγόρια, δεν ξέρω ποιος με βλέπει, αλλά μηχάνητη. Πάμε. Oh my god. Με βλέπετε ότι δεν μασάω καν. Δεν έκανα έτσι με τα δόντια μου. Έκανα έτσι, έκλεισα το στόμα και πήγε όλο εδώ. Όλο εδώ. Βελούδο. Βελούδο. Πω. Κορίτσια, φτιάξτε το. Άλλη μία. Και να κλείσουμε επιτέλους γιατί ο περατέρ θα το φάει. Βελούδο με τάξη. Μου είχε πέσει εδώ. Και κλείνουμε εδώ. Και μετά από αυτό το αριστούργημα που φτιάξαμε, τι να σας πω. Δηλαδή, έχω ξεπεράσει τον εαυτό μου πραγματικά. Φτιάξτε το για να καταλάβετε τι ακριβώς εννοώ. Και με αυτό το αριστούργημα θα κλείσουμε σήμερα και θα σας υπενθυμίσω πάλι ότι την Τρίτη θα έχουμε βίντεο το οποίο θα είναι η συζήτησή μας. Κάποιες μου γράψανε κάποιες ερωτήσεις, θα απαντήσω, κάτι θα πω κι εγώ, θα βρω εγώ τι να σας πω και σας περιμένω να δείτε το βίντεο. Και υπενθυμίζω επίσης για τις κυρίες που ζητάνε από τα Reels, από τα Shorts, τις συνταγές. Όπως βλέπετε το βίντεο, αριστερή γωνία κάτω, ένα τριγωνάκι, πατάτε το τριγωνάκι και σας πάει στο βασικό βίντεο. Στο βασικό βίντεο, κάτω από το βίντεο, στο πρώτο καρφιτσωμένο από μένα σχόλιο, υπάρχει όλη η περιγραφή με όλες τις λεπτομέρειες. Και εδώ θα κλείσουμε. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina που φτιάξαμε ένα αριστούργημα, μια σοκολατόπιτα απίθανη. Την Starlet τη Λίζα η οποία με κοιτάει. Λοιπόν, την Τρίτη θα τη δείτε. Έχω καταλάβει ότι όταν την σηκώνω από κάτω δεν της αρέσει. Όμως όταν κάθομαι εγώ και της λέω ανέβα αγκαλιά, τότε ανεβαίνει και δεν γκρινιάζει. Λοιπόν, συνεπώς, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Starlet Λίζα, Πελοπίδα, Κοτέτσι και τον Οπερατέρ. Σας αποχαιρετάμε, να μου είστε καλά. Καλή εβδομάδα να έχετε με υγεία. Σας φιλώ, γεια σας.